Μισό σελήνη για τον Τράχονα και τα δυο τα σινεμά του. Μάτι δεν έκλεισε η νύχτα. Σηκώθηκα ανονήρευτος. Μισό σελήνη ανάμεσα στα δάχτυλα. Περιμένω να γίνω μεσημέρι, να στρώσει ο Πέτρος χωματόδρομο, να έρθουν τα ξαδέλφια μου να πάμε σινεμά στους Αζεΐδη. 2 έργα, 3 διαλύματα, καουμπόιδες και ληστές, καλπασμοί ονείρων, πυροβολισμοί μέχρι τις 5 του απογεύματος. Κι ύστερα τρέξτε πριν πεθάνει η Αλή Μαγκρό. Μισό σελήνη love story στο σινεμά του Άγγελου. Στέγη σειρώμενη για ουρανούς δραπέτες θερινούς. Τρέχουμε να προλάβουμε θέσεις στην πρώτη σειρά, να βλέπει ο Ράιαν καθαρά πως κλαίμε στα αλήθεια. Μα ύστερα κλαίγαμε στα αλήθεια. Γιατί έπρεπε να φύγουμε μακριά από τους σινεμάδες. Μας έκλεισαν τον ουρανό σειρώμενο. Και από τότε περπατάμε ανάποδα, με το κεφάλι γυρισμένο στη σκοτεινή οθόνη, μέχρι τις 6 κάθε αυγής που σηκώνεται η μέρα ανονήρευτη. «30 και πλέον ήρωες και ηρωμάρτυρες μετράει η προσφυγική κοινότητα του Τράχονα. 31 τραχονίτες είναι καταγεγραμμένοι στις Ιερές Δέλτους της ιστορίας της αέναης μάχης για επιβίωση του ελληνισμού στη Μεγαλόνισσο των Ηρώων και των Αγίων. 31 ψυχές θυσίας στον αγώνα κατά της τουρκικής βαρβαρότητας και των ανέκαθεν επεκτατικών σχεδίων της Άγκυρας σε βάρος της Κύπρου. 9 πεσόντες κατά την τουρκανταρσία του 1963-64 και 8 πεσόντες στην εισβολή του 1974. Και ακόμη, μετά την καταλλαγή του Κονιορτού, της άνησης μάχης και τη φυγή από τα σπίτια και τις περιουσίες τους, οι τραχονίτες βρήκαν άλλους 14 συγχωριανούς τους καταχωρισμένους στη μαύρη λίστα των 1619 αγνοουμένων της Κυπριακής τραγωδίας. Όταν πηγαίναμε στο αυτοκίνητο, ένιωσα ότι εκείνη την ώρα σκοτώθηκε ο μικρός. Ένιωσα το και έβαλα τις φωνές μες στο αυτοκίνητο. Φώναζα τους. Γιατί φεύγουμε και τα παιδιά που είναι μες στον πόλεμο και μες στη φωτιά. Γιατί φεύγουμε. Ένιωσα ότι εκείνη την ώρα σκοτώθηκε ο γιος μου μικρός. Η Μαρούλα Πόλου στα 91 της χρόνια του 2022, σχεδόν μισό αιώνα μετά την ώρα την κακιά, και παρόλο που οι μνήμες, όπως είναι φυσικό, ξεθοριάζουν, τα πολλά του παρελθόντος χάνονται στους λαβυρίνθους του μυαλού και του χρόνου, θυμάται σαν να ήταν χθες τους γιους της που χάθηκαν. Θυμάται πώς και πού χάθηκαν. Την τελευταία φορά που τους είδε, που τους άκουσε. Και ακόμα περιμένει. Όχι βέβαια να τους δει να δρασκελίζουν το πλατήσκαλο, ξέρει πως αυτό πια μπορεί να το ζήσει μόνο στα όνειρά της, μα να τις φέρουν τα οστά τους για να τους κυδέψει ως τους αρμόζει και να τους θάψει ως χριστιανούς και ως ήρωες. Έχουμε ελπίδα να βρεθούν τουλάχιστον να σκόβει μια κηδεία. Ότι δεν είναι εκείνον είναι. Ο μικρός γιος Χριστάκης Πόλος μόλις είχε καταταγεί στην εθνική φρουρά. Η εισβολή τον βρήκε να υπηρετεί στο 3 μίλι στην Κερίνια.
Ο μεγάλος γιος, Παύλος Πόλος, είχε πρόσφατα απολυθεί, αλλά επέστρεψε και κατετάγιος έφεδρος και ετάχθη να πολεμήσει στο ίδιο το χωριό του, στη γραμμή του Τράχωνα, και προφανώς εκεί έπεσε, μαχόμενος κυριολεκτικά υπερβομών και εστιών. Ο Παύλος τηλεφώνησε μια φορά στην διάρκεια της ανακοχής πριν από τη δεύτερη εισβολή. Η οικογένεια βρισκόταν ήδη στην Ακρόπολη, όπου είχε μεταφερθεί για να είναι σε πιο ασφαλή περιοχή. Από τις μόνες κουβέντες που θυμάται η μητέρα του, πέρα από την ανταλλαγή των βασικών πληροφοριών «Είμαστε καλά, είμαστε στον Τράχωνα», ήταν η χαρακιά στην ψυχή όπως την ξεστόμησε ο Παύλος και που προμήνυε το μεγάλο κακό για τον Τράχωνα. Έφυγαν όλοι οι κάτοικοι από το χωριό. Ήταν η τελευταία φορά που τον άκουσε. Την επόμενη ημέρα ο Τράχωνας κατελήφθη. Έκτοτε ο Παύλος Πόλος αγνοείται. Ο μικρός γιος Χριστάκης καταφέρνει να επισκεφθεί την οικογένεια. Μόλις ήρθε, φωνάξα μου και βγήκα έξω, εβούρισε να αγκάλιασε με κράτη. Έκαμε έτσι να το δω και το πρόσωπο μου να κάνω και εγώ κράταμε σφιχτά. Και λέω του λείπει ο αδερφός σου και λέω μου με φασελάρουμε και να τον έβρουμε. Ο Χριστάκης έμεινε μερικές ημέρες με την οικογένειά του και στη συνέχεια επέστρεψε ξανά στην μονάδα του, η οποία μεταφέρθηκε για να πολεμήσει στην περιοχή Κουτσοβέντη. Έκτοτε αγνοείται και αυτός. Η οικογένεια προσπάθησε όσο μπορούσε. Ο πατέρας Σάβας Πόλος μέσω της Επιτροπής Αγνοουμένων, αλλά και πριν από αυτό με κάποιους τουρκοκύπριους γιατρούς που γνώριζε και οι οποίοι θα πήγαιναν στα κατεχόμενα με την ανταλλαγή πληθυσμών. Του ζήτησε να ψάξουν για τα παιδιά του. Ωστόσο δεν κατέστη δυνατή οποιαδήποτε περαιτέρω επικοινωνία. Η θυγατέρα της οικογένειας, η αδερφή του Παύλου και του Χριστάκη, η Νίνα Πόλου Ιακωβίδου, παρέλαβε αργότερα την σκητάλη. Και είδαμε μια φωτογραφία που κρατούν έναν πληγωμένο πας στο φορείο, οι δυο οι ειρηνευτές. Και η φωτογραφία εκείνη έμοιαζε του γιού μου. Με τη φωτογραφία στο χέρι η Νίνα έφτασε μέχρι την Αυστρία. Βρήκε αρμοδίους, επικοινώνησε με τους υπεύθυνους του ειρηνευτικού αποσπάσματος που υπηρετούσαν στην Κύπρο. Η φωτογραφία δημοσιεύτηκε σε εφημερίδες και περιοδικά με την παράκληση, αν κάποιος ειρηνευτής γνωρίζει κάτι για τον συγκεκριμένο τραυματία, να επικοινωνήσει για να δώσει πληροφορίες. Ουδέν αποτέλεσμα. Η αδερφή έφτασε μέχρι την Τουρκία, πήγε στα κατεχόμενα, αλλά και εκεί τίποτε. Μόνο ο πόνος μεγάλωνε και η προσδοκία ξεθόριαζε. Η ελπίδα σιγόσβηνε. Μέσα από τις προσπάθειες της Διερευνητικής Επιτροπής για τους Αγνοουμένους βρέθηκε η ομάδα που πολεμούσε στον Τράχωνα, η ομάδα του Παύλου Πόλου. Βρέθηκαν τα οστά όλων όσοι σκοτώθηκαν εκεί, πλην του Παύλου. Οι πληροφορίες λένε ότι ο Παύλος βοήθησε ομάδα ξένων να απομακρυνθεί από τον Τράχωνα και επέστρεφε στην ομάδα του. Επέστρεφε, αλλά δεν επέστρεψε ποτέ. Ο Νίκος Πατίκης μόλις είχε τελειώσει το σχολείο. Στις 23 Ιουλίου του 1974 επρόκειτο να καταταγεί στο στρατό. Δεν πρόλαβε. Στις 15 Ιουλίου εκδηλώνεται το πραξικόπημα. Στις 20 του Ιούλη η εισβολή. Και στις 22 συλλαμβάνεται εχμάλωτος μαζί με τον πατέρα του, τον γαμπρό του και άλλους περίπου 30 συγχωριανούς του, οι οποίοι με το ξέσπασμα του πολέμου πήγαν και έμεναν στο σπίτι της οικογένειας Πατίκη, όπου μάλιστα είχαν στήσει φυλάκιο κατά μήκος της λεγόμενης γραμμής του Τράχωνα. Πήγαμε μας στο Σαράγιο, έκαναμε μια εβδομάδα και που για μένα πήγαμε Τουρκία, πήγαμε Άδανα. Έκαναμε ένα μήνα στα Άδανα και μετά έγινε και η δεύτερη εισβολή και προφανώς γιατί πιάσαν κι άλλους εχμαλώτους οι Τούρκοι θέλαν να μας μεταφέρουν που τα Άδανα να μας πάρουν στην Αμάσια. Και πήγαν στην Αμάσια, στους πρόποδες της Καραμανιάς, γύρω-γύρω ψηλά μαύρα βουνά και μέσα τους μαύρη ψυχή, μαύρα και τα κορμιά από το άγριο ξύλο.
ήταν μια περίοδος, τι να σου πω, θέλω καν να την αθυμούμε, γιατί κάθε φορά που τη συναφέρνω όλη νύχτα έχω εφιάλτες. Ήμουν πας στον αθόν της ηλικίας μου, έπαιζα στην Ομόνια, μπήκαμε μέσα στο Μαούνα, μέσα στο πλοίο και εθωρούσαμε την κερίνια που εξομάκριζε και εμιτσάνεις και εμείς πιέναμε μέσα και έκατσα έτσι και σκέφτομαι πού τα όνειρά σου. Έθελες να παίξεις μάπα, να γίνεις αστέρι, να κάνεις τσίρο, να κάνεις τούτο. Πού πάμε, τι να μας κάνουν. Ο Νίκος Πατήκης προσπαθεί να διηγηθεί τα όσα ανίποτα πέρασαν στα χέρια των βαρβάρων, αλλά δυσκολεύεται. Ο κόμπος στο λαιμό εμποδίζει τα λόγια. Οι εφιάλτες έρχονται και τον κατατρίχουν και στον ξύπνιο. Δεν τον περιμένουν να κοιμηθεί για να τον ζώσουν μες στη νύχτα. Ελευθερώνεται ύστερα από 2 μήνες και επιστρέφει στην Κύπρο. Δεν βρίσκει όμως ανακούφιση και φυσικά όχι χαρά. Ο τράχωνας κατεχόμενος. Ο κόσμος ψάχνει απελπισμένα τους δικούς του που χάθηκαν στη δίνη του πολέμου. Στο λεξιλόγιο των Κυπρίων προσθέθηκαν λέξεις που το φτώχυναν και το αμαύρωσαν. Πρόσφυγες, νεκροί, αγνοούμενοι. Αυτή κι αν ήταν η χείριστη των λέξεων. Αγνοούμενοι. Με αυτήν θα ζούσαν χρόνια και χρόνια, δεκαετίες ολόκληρες, γονείς, παιδιά, αδέλφια, συγγενείς. Με αυτήν πολλοί και θα πέθαιναν χωρίς να μάθουν ποτέ πού και πώς χάθηκαν οι δικοί τους. Ανάμεσά τους και πολλοί τραχονίτες. Πήραν μας στο Λίδρα Πάλας, ήρθαν τα λεωφορεία, πιάσαν μας, πήραν μας στο Φιλοξένια, κάλαμε τα ρούχα μας, ούλα, πετάξαμε τα σε έναν τόπο που δεν τα θωρεί κανένας, που μικρόβια κλπ. Έκαναμε το μπάνιο μας, έδωσαν μας καινούργια ρούχα. Εδώ έκαναν μας που 2 λίρες. Η κυβέρνηση έδωκε μας που 2 λίρες και πήγαμε να βγούμε έξω. Μόλις έφυγα έξω, είδα τον Φίλιππο της Ομόνιας και ρώταμε αν είδα τον αδερφόν του. Κατάλαβα ότι ήταν αγνοούμενος. Λέω του ρε φίλε, εν τον είδα, εν ήταν στην Τουρκία, λαλό του, εν τον είδα. Ύστερα πήγα στη μάνα μου sorry ρε παιδιά μου. Πήγε να με αγκαλιάσει και έκαμε έτσι. Έμεινε μας ο φως. Φόβος, πόνος, δάκρυ, αβεβαιότητα. Οι τραχονίτες, όπως και όλος ο κυπριακός λαός, έπρεπε να σφίξουν την καρδιά, να δέσουν κόμπο την ψυχή, μη έχοντας με τι να πορευτούν πλέον έξω από την πίστη και την προσευχή. Ύστερα έπιαμε, πού να πάμε, μάνα λαλό της τώρα. Αφού έξερα ότι το τράγωνα είναι πιάντο. Που γίνει τη στιγμή που μας έπιανε εχμαλώτους. Τον τράχωναν επιάντων. Κατέλαβαν τον τράχωνα, κατέλαβαν τα σπίτια, τις περιουσίες, τα όνειρα των τραχονιτών. Κατέλαβαν το μέλλον τους, τη ζωή τους, τα πάντα. Το μόνο που δεν μπόρεσαν να τους πάρουν είναι την πίστη τους στην Παναγία τους και τον πόθο τους για απελευθέρωση και επιστροφή. Εις μνήμη και προς τιμήν των ηρώων και των μαρτύρων του Τράχωνα, η προσφυγική κοινότητα έστησε πλάκα αθανασίας στο προαύλιο της Εκκλησίας της Παναγίας της Τραχονίτισσας στον Στρόβολο. Εκεί όπου μες στο σκότος και τον μαρασμό της προσφυγιάς, την πίκρα και την οδύνη της μακράς προσμονής, η γλυκιά Παναγιά κρατά τις ψυχικές και πνευματικές θερμοπύλες. Κρατά όρθιες τις γέφυρες με την ιστορία και τις ρίζες. Κρατά αόρατους αλλά ακλόνητους δεσμούς με την κατεχόμενη γη που εισέτει καρτερή. Η γέννησή σου
Τι κι αν οι βάρβαροι σύλλησαν την μεγαλόπρεπη εκκλησιά της Παναγιάς στον Τράχονα, τι κι αν λαιλάτισαν τα σπίτια και τις περιουσίες, τα ιερά και τα όσια, τι κι αν έστησαν τα ιταμά σειρματοπλέγματά τους μια δρασκελιά πέρα από τα όρια του Τράχονα, ίσα που να κόβουν το βήμα της επιστροφής. Τη θωριά των ανθρώπων δεν μπορούν να την αντικόψουν. Τη θωριά της ψυχής δεν μπορούν να τη σβήσουν ούτε και μετά τον θάνατο. Ακόμα και οι νεκροί του Τράχονα βλέπουν, θυμούνται, προσδοκούν. Γιατί η γης δεν έχει κρικέλια για να την πάρουν και να φύγουν. Μα πιότερο η χάρις της Θεομήτωρος δεν εξασθενεί, δεν ξεθοριάζει. Γιατί αν η γης δεν έχει κρικέλια, 1000 μύριες φορές παραπάνω η πίστη των τραχωνιτών. Ο πόθος για λύτρωση και επιστροφή παραμένει άσβεστος μισόν αιώνα τώρα. Κι αν άλλα 1000 χρόνια περάσουν, δεν πεθαίνουμε σκλάβοι. Και οι τραχωνίτες έχουν τα θάρη τους στην Παναγιά τους την Τραχωνίτισσα, που αργά ή γρήγορα θα κάνει το θαύμα της, όπως και τότε στον Τράχονα. Η Παναγία μας ήταν πολλά θαυματουργή. Και σε μια περίοδο είχαμε μια κοπέλα άρρωστη για χρόνια πολλά. Και μια ημέρα ακούσαμε ότι την άλλα κάμε θαύμα η Παναγία και πια την πήρε την στην εκκλησία, ενώ δεν μπορούσε η γυναίκα να παρπατήσει ή να σηκώσει από κρεβάτι. Πέφτει η κουβέντα μόνο. Το μεσημέρι ξανά πιάσε την η Παναγία και πήρε την στην εκκλησία. Και εκεί τον καιρό βουρήσαμε όλες και πήγαμε και γεμώσε την εκκλησία. Και ήταν γονατιστή μπροστά στην εικόνα και μίλαμε με την Παναγία. Σε μια στιγμή σηκώστηκε η άρρωστη γυναίκα και πήγε, που γέμωσε την εκκλησία τέλεια, και πήγαινε βρε τον παπάντια με που κάθετουν και του είπε με Παναγία να με κοινωνήσεις. Αυτή η γυναίκα ήταν καταδικασμένη, δηλαδή οι γιατροί και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό έλεγαν ότι θα πεθάνει. Δεν είχε σωτηρία, μόνο με θαύμα. Και πράγματι έγινε θαύμα και η γυναίκα αυτή έζησε πέθανε σε μεγάλη ηλικία. Έγινε μεγάλη συζήτηση στο χωριό και ο κόσμος έμεινε έκθαμπος από το θαύμα, διότι γνώριζαν όλοι το πρόβλημα της Μακαρίτισσας της Άννας. Από τους πρώτους που συνειδητοποίησαν το θαύμα ήταν οι στρατιώτες που υπηρετούσαν στα φυλάκια δίπλα στο σπίτι της κυρίας Άννας και οι οποίοι σχεδόν επί καθημερινής βάσεως ανταποκρίνονταν στις εκκλήσεις της Αγάθης, θυγατέρας της κυρίας Άννας, για να σπεύσουν να βοηθήσουν την άρρωστη. Είτε όταν πάθαινε κρίσεις επιληψίας, είτε όταν χρειαζόταν να μετακινηθεί, αφού ουσιαστικά ήταν κατάκητη. Ο Γιαννάκης Μιχαηλίδης, ο οποίος υπηρετούσε ως φαντάρος σε φυλάκιο δίπλα από το σπίτι της κυρίας Άννας, ανακαλεί στη μνήμη του το περιστατικό 6 δεκαετίες μετά, με την ίδια έκσταση και θαυμασμό όπως και τότε. Ακούσαμε την Αγάθη να μας φωνάζει για να πάμε να βοηθήσουμε. Ελάτε, ελάτε, μας εφώναζε. Πηγαίνοντας εκεί, είδαμε την κυρία Άννα, η οποία δεν μπορούσε να κινηθεί. Ήταν μια πάρα πολλά σωματώδης γυναίκα. Σηκώστηκε από το κρεβάτι της και πήρε έναν εικόνισμα της Παναγίας, το οποίο έβαλε τα μέγιστη κοντά στο στήθος της. Και ξεκίνησε η κυρία Άννα με κατεύθυνση προς την εκκλησία και όλος ο κόσμος άρχισε πλέον και συνειδητοποιούσε ότι κάτι συνέβαινε. Και μαζί με εμάς τους στρατιώτες που είμαστε εκεί, άρχισε και πολύ νησιόν ο κόσμος πίσω μας. Επερνούσε που μέσα από χαρακόμματα, ξυπόλυτη, δηλαδή ξεκίνησε από το σπίτι ξυπόλυτη, επερνούσε τα χαρακόμματα τα οποία είχαν βάθος, κανένα μέτρο και πλάτος, κανένα 2 μέτρα, και μετά περπατούσε μέσα στα αγκάθια και τα χόρτα τα ξηρά με κατεύθυνση στην εκκλησία. Πηγαίνοντας προς την εκκλησία, ο κόσμος ήδη εμαθεύτηκε το γεγονός και αρχίζαν και παίζαν οι καμπάνες της εκκλησίας.
Η κυρία Άννα πήγε στην εκκλησία, προσευχήθηκε στην Παναγία και ξαναπήρε τον δρόμο για το σπίτι της. Με απόλυτη άνεση, ως να μην ήταν εκείνη η ίδια άρρωστη γυναίκα η οποία μέχρι πριν από λίγο ήταν κατάκητη και ανήμπορη, όχι μόνο να περπατήσει αλλά και να σηκωθεί καν από το κρεβάτι της. Θαύμα. Δεν υπάρχει τραγωνίτης μου να μην πιστεύει ότι είναι θαύμα. Έγινε ένα πραγματικό θαύμα. Ήταν μια πραγματικότητα. Εφόσον η γυναίκα αυτή έλεγαν όλοι ότι λίγο χρόνο ζωής είχε. Οι γιατροί την καταδίκασαν και μετά την εβλέπαμε ότι κινήτων κανονικά, εργαζόταν κτλ. Ήταν ένα θαύμα. Η ίδια αφιερώθηκε στην εκκλησία, τόσο η ίδια όσο και ο άντρας της, ο Μακαρίτης ο Ανδρέας ο Πύλης, αφιερωθήκαν στην εκκλησία. Ήταν νεοκόρη μετά μέχρι την εισβολή. Το θαύμα καταγράφεται την παραμονή και ανήμερα 15 Αυγούστου του 1965. Η ίδια η Άννα Ανδρέου Πύλη, αυτό ήταν το πλήρες όνομά της, αφηγείται πώς την κάλεσε η Παναγία. Ήταν παραμονές ταξιδιού που θα πραγματοποιούσε στην Ανατολική Γερμανία, όπου θα πήγαινε για θεραπεία, αφού όλες οι προσπάθειες στην Κύπρο είχαν αποβεί άκαρπες. Η ώρα 11 ήρθε η Παναγία του Τράχων. Ήταν μια όμορφη κοπή. Δηλαδή μου σήκω να πάμε σπίτι μου. Όπως την εικόνα της έτσι ήταν. Σήκωσε με άλλη πόλητη, εύκαλε με από την κουζίνα, αντί που την κυρία Ανισοδό, εύκαλε με από την κουζίνα. Οι άλλοι που ήταν σπίτι έβλεπαν όχι. Εγώ έβλεπα την, αλλά εκείνη δεν την έβλεπα. Ακούαμε όμως που μιλούν μαζί της, αλλά δεν την έβλεπα την Παναγία. Εύκαλε με, πήρε με στην εκκλησία η ώρα 12 τα μεσάνυχτα. Αυτό έγινε άλλες 2 φορές, την επομένη το πρωί και αργότερα το απόγευμα. 3 φορές πήρε με στην εκκλησία. Την τρίτη φορά το αποστράφηκα να πάρω το φύγω από την εκκλησία. Δηλαδή μου στράφω πίσω να κοινωνήσουμε και μετά να φύγουμε, λέει. Η Άννα κοινώνησε και η Παναγία την οδήγησε πίσω στο σπίτι της, όπου κατ' εντολή της τραχονίτισσας έμεινε 3 ημέρες στο κρεβάτι. Την τρίτη ημέρα σηκώθηκε και ο ιερέας τέλεσε τρισάγιο. Η Άννα γιατρεύτηκε και έζησε πολλά χρόνια μετά. Πέθανε στην προσφυγιά 47 χρόνια αργότερα το 2012 σε ηλικία 84 ετών. Τα θαύματα της Παναγίας πάμπολα. Ο κάθε τραχονίτης και όχι μόνο ίσως έχει να διηγηθεί ένα μικρό ή μεγάλο θαύμα. Στη χάρη της συνέρεαν εκατοντάδες πιστοί, τραχονίτες αλλά και από τα γύρω χωριά για να προσευχηθούν και να ζητήσουν τη βοήθεια της Παναγίας και αργότερα για να την ευχαριστήσουν και να φέρουν τα τάματά τους. Έρχονταν ακόμη και Τούρκοι από το Μιζέλι και το Κιόνελι για να προσευχηθούν, να ανάψουν κερί στην Παναγία και να ζητήσουν την βοήθειά της. Αφού είσαι μια Τούρκισσα από το Κιόνελι και λαλεί τούτο Παναγία σας, λαλεί, ό,τι φωνάξω θα με βοηθήσει, λαλεί, να έρθει, λαλεί. Κάθε Δευτέρα είναι η Τούρκισσα, έρχεται. Εκκλησία γονατιστή να ψει καντήλια να προσευχηθεί. Άσχετο πως είναι προσκυνάνε η γυναίκα, αλλά γονατούσε η γυναίκα να κάνει την προσευχή της σύμφωνα με τη θρησκεία της, και να ψει τα καντήλια και να φύγει. Ήταν πολλά η Παναγία μας, ήταν πολλά θαυματουργή. Τούτον το περιστατικό είναι μπροστά μας κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Και παίρνουμε πάρα πολλά μεγάλη δύναμη. Το θαύμα με την κυρία Άννα έρχεται να ενισχύσει ακόμη περισσότερο την ούτως ή άλλως βαθιά πίστη των τραχονιτών και την ακράδαντη πεποίθησή τους ότι η Παναγία τους είναι θαυματουργός. Στην εκκλησία της τραχονίτισσας συνέρεαν πλήθη πιστών τραχονιτών και όχι μόνο για να προσκυνήσουν τη χάρη της, να προσευχηθούν, να παρακαλέσουν, να ευχαριστήσουν. Κάθε Δευτέρα, πριν να πάει στη δουλειά, ο κάθε τραχονίτης που ήταν στη Λευκοσία, πήγαινε να προσκυνήσει στην Παναγία και μετά να πάει δουλειά. Στην Τράχωνα, κάθε Δευτέρα, ήταν ένα προσκύνημα Τράχωνας. Η μισή Λευκοσία κάθε Δευτέρα ερχόταν στον Τράχωνα και προσκυνούσε. Κάθε Δευτέρα ο Τράχωνας είχε πάρα πολύ κόσμο, γιατί από τα γειτονικά χωριά και τη Λευκοσία πήγαινε πάρα πολλοί κόσμος
και προσκυνούσε την Παναγία του Τράχωνα. Αυτή την παράδοση την υιοθετήσαν πρώτα οι Τραχονίτες και μετά όλη η περιφέρεια Λευκωσίας. Κάθε Δευτέρα έπρεπε όλο ο κόσμος να περάσει με την εκκλησία, να προσκυνήσει. Ήταν μαθητές, εργαζόμενοι, οι οικογενειές να περάσουν κάθε Δευτέρα με την εκκλησία, να προσκυνήσουν και μετά να πάνε στη δουλειά τους. Η παράδοση του προσκυνήματος της Δευτέρας μεταφέρθηκε και στην προσφυγιά και συνεχίζεται στο παρεκκλήσι της Παναγίας του Τράχωνα στον Στρόβολο. Κάθε Δευτέρα μένει ανοιχτή η εκκλησία από το πρωί μέχρι το βράδυ και ο κόσμος πάει και έρχεται συνέχεια, όπως ήταν ακριβώς στον Τράχωνα. Έρχονται, ευλαβούνται και την Παναγία και όχι μόνο οι Τραχονίτες, από όλη τη Λευκωσία γεμίζει πάντοτε η εκκλησία. Κάθε Δευτέρα πήγαιναν, γινόταν και μια παράκληση και έτσι ευλαβούνται όλα τα γύρω χωριά να πω και από τη Λευκωσία, πήγαιναν όλη μέρα και προσκυνούσαν. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Μόλις ανοίξουμε το πρωί την εκκλησία, 6-7 η ώρα, αρχίζουν και έρχονται, πριν να πάνε ακόμα δουλειά, αρκετοί, και συνεχίζει η ροή μέχρι το βράδυ. Όση ώρα 10.30, να μην πω και 11, μπορούν και έρχονται και ανάβουν το κερί τους, προσεύχονται και πηγαίνουν στην ευχή του Θεού. Και τα θαύματα της Τραχονίτισσας, μικρά και μεγάλα, συνεχίζονται εις έτη. Πριν λίγες μέρες ήρθαν 2 κυρίες, οι οποίες δεν ήρθαν ποτέ στην Παναγία του Τράχωνα. Τις έλεγε, ήταν στο νοσοκομείο, ήταν στην κλινική. Παναγία του Τράχωνα, Παναγία του Τράχωνα. Μέσα την άλλη μέρα έγινε καλά και ήρθαν εδώ και θυμάμαι έδειχναν τους έλεγαν ότι ακριβώς έτσι είδα ακριβώς το τέμπλο της Παναγίας. Ας το πάρουμε σαν όραμα. Οι Τραχονίτες, πιστοί στην παράδοση του προσκυνήματος της Δευτέρας και με ακλόνητη την πίστη τους στην δύναμη της Παναγίας τους, αλλά και τη δύναμη και την καρτερία που δίνει στους ίδιους η Τραχονίτισσα, μαζεύονται τώρα στη νέα εκκλησία τους. Και ο πόθος για επιστροφή, ο πόθος για λύτρωση και ελευθεριά μεταλαμπαδεύεται στη νέα γενιά, για να κρατιούνται γερές οι ρίζες ως τον όστιμον ήμαρ. Εμείς σαν εκκλησία πάντοτε φέρνουμε στη μνήμη των πιστών ότι είμαστε πρόσφυγες, ότι πρέπει κάποτε να πάμε στον τόπο μας. Ελπίζουμε. Ο παρεκκλήσιο της Παναγίας του Τράχωνα αποτελεί για τους Τραχονίτες το φάρο και την ελπίδα για το μέλλον. Εμείς σαν Συμβούλιο καταβάλουμε κάθε την προσπάθεια που να διατηρήσουμε τα ήθη, τα έθιμα της παραδόσης μας και τις μνήμες τους κατεχόμενες κοινότητας μας. Και αυτά προσπαθούμε να τα μεταλαμπαδεύσουμε στους νεότερους για να υπάρχει μια συνέχεια της όλης πορείας. Το παρεκκλήσι της Παναγίας της Τραχονίτισσας είναι τόπος σύναξης παλαιών συγχωριανών, αλλά και μεταλαμπάδευσης της ιστορίας στους νέους και κατήχησής τους στα ιερά νάματα του πόθου της απελευθέρωσης και της επιστροφής. Παραμένει παράλληλα πόλος έλξης για πολλήν κόσμο, όχι μόνο Τραχονίτες, όπως τότε που συνέρεαν από τα γύρω χωριά για να προσκυνήσουν και να προσευχηθούν. Η Παναγία εδώ με εμπνέει, προσεύχομαι με ηρεμία. Νιώθω διαφορετικά όταν έρχομαι εδώ από άλλες εκκλησίες που πηγαίνω. Σαν να τη νιώθω πολύ κοντά μου. Για μένα είναι μόνο εδώ νιώθω έτσι. Μια ανακούφιση, μια αυτή. Είναι εκκλησία. Όποιον και αν πάω αλλού, είναι ευχαριστώ. Η νέα εκκλησία της Παναγίας του Τράχωνα χτίστηκε κυρίως από το ειστέρημα των προσφύγων του Τράχωνα. Από το ειστέρημά τους, αλλά με τον μόχθο, την αγάπη και την βαθιά πίστη τους, για να αποτελέσει όπως και η εκκλησία τους την κατεχόμενη σήμερα πατρίδα πόλο έλξης των κατοίκων της κοινότητας, πόλο έλξης και συγκέντρωσης των Τραχονιτών, οι οποίοι όχι μόνο σώματι, αλλά πολύ περισσότερο ψυχήτε και πνεύματι συναριθμούνται γύρω από τον ιερό βωμό της Παναγίας τους, προσευχόμενοι, πιστεύοντας, προσδοκώντας, και αποκαλούν παρεκκλήσι τον ιερό ναό της Παναγίας της Τραχονίτισσας στην προσφυγιά, διατρανώνοντας την πίστη και την αποφασιστικότητά τους για επιστροφή στην Παναγία τους στον Τράχωνα.
Ο νεόδημητος ιερός ναός της Παναγίας του Τράχωνα στο Στρόβολο οικοδομήθηκε κατ' εικόνα του αυθεντικού ναού του 1916. Μάλιστα ο αρχιτέκτονας Ανδρέας Κωνσταντίνου, ο οποίος ανέλαβε και επιτέλεσε το αριστουργηματικό αυτό έργο, σημειωτέων αφιλοκερδός, δεν είδε ποτέ την εκκλησία του Τράχωνα, παρά μόνο την αναδημιούργησε μέσα από φωτογραφίες τραβηγμένες τον καιρό της χαράς και της ευδοκίας. Ζήτησα και μου έφεραν φωτογραφίες που είχα για την εκκλησία του Τράχωνα, που είναι στον Τράχωνα. Εξασφαλίσαμε 2-3 φωτογραφίες, βάσει των οποίων άρχισα να κοινώ τις σκέψεις μου, να μπορώ να σχεδιάζω τα πρώτα μου σχέδια κλπ. Διότι η επιθυμία της Επιτροπής αλλά και του κόσμου, τους Τραχωνίτες, ήταν να κάνουν έναν ναό ή ναΐσκον που να έμοιαζε στην εκκλησία της Παναγίας του Τράχωνα. Άρα εγώ προσπάθησα να εφαρμόσω στοιχεία αρχιτεκτονικής και άλλα στοιχεία πάνω στα σχέδια μου για να θυμίζουν εκείνο τον ναό. Η πρωτοτυπία εδώ που υπάρχει είναι το καμπαναριό του ναού. Αν πάτε στην εκκλησία του Τράχωνα στον Τράχωνα, είναι από την άλλη πλευρά από αυτό που είναι εδώ. Δηλαδή είναι στην νότια πλευρά, ενώ εδώ είναι στη βόρεια. Γιατί η είσοδος της εκκλησίας στον Τράχωνα είναι από τα νότια. Και θέλαμε να φαίνεται το καμπαναριό. Άρα λοιπόν εδώ είναι βόρεια η κατεύθυνση της εκκλησίας και πήραμε το καμπαναριό στα βόρεια. Η ανέγερση ενός ναού δεν είναι και η πιο εύκολη υπόθεση. Πολύ περισσότερο η ανέγερση ενός ναού από μια εκτοπισμένη κοινότητα στην προσφυγιά και χωρίς ιδιαίτερη οικονομική στήριξη. Οι Τραχωνίτες όμως με τη βοήθεια της Παναγίας τους έκαναν και αυτοί το θαύμα τους. Δεν ξέρω πώς εξελίχθηκε τόσο γρήγορα και θεϊκά. Σας λέω ότι μέσα σε 2 χρόνια περίπου αρχίσαμε το 1998 και το 2000 λειτουργήσαμε τον ναό. Χωρίς να είχαμε χρήματα. Μαζεύαμε χρήματα συνέχεια από τον κόσμο. Η συνεισφορά του κόσμου ήταν τόσο μεγάλη, τόσο στις εικόνες, όσο και στα χρήματα, όσο και στα αντικείμενα τα οποία χρειαζόμασταν, και χτίστηκε ο ναός σε χρόνο ρεκόρ. Νιώθω υπερηφάνεια, νιώθω ικανοποίηση και πραγματικά νιώθω ότι έκανα κάτι το οποίο μπορεί να μου ξαναδοθεί ευκαιρία να το πράξω. Με το άγκουσμα της απόφασης ότι θα αναγείρεται το παρεκκλήσι της Παναγίας του Τράχωνα στο Στρόβολο, όλοι οι Τραχωνίτες, ανεξαρτήτως χώρου διαμονής, ήρθαν αρρωγοί και με τα δικά τους οικονομικά μέσα προσπάθησαν να βοηθήσουν για την ανέγερση του παρεκκλήσιου αυτού που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Ήταν όνειρό μας, όλους τους Τραχωνίτες, μετά την προσφυγιά, να κάνουμε κάτι που να μας θυμίσει τον Τράχωνα. Και αυτόν επιλέξαμε ενσυνείδητα να χτίσουμε αυτό το παρεκκλήσι εδώ στο Στρόβολο, γιατί ήταν η επιθυμία όλων των Τραχωνιτών. Η εκκλησία της Παναγίας της Τραχωνίτισσας στην κατεχόμενη σήμερα κοινότητα χτίστηκε το 1916, επί των ερειπίων πολύ παλαιότερου ναού, ο οποίος καταστράφηκε και τα ίχνη του χάθηκαν στο πέρασμα των αιώνων. Η ιστορικός ερευνήτρια Νάσα Παταπίου επικαλείται παπικά έγγραφα στα οποία, όπως αναφέρει, διασώζονται στοιχεία γύρω από μια σπουδαία μονή αφιερωμένη στην Παναγία έξω από τα τείχη της Λευκωσίας, με την επωνυμία Nostra Donna Dragonaria. Τη μονή αυτή με την εκκλησία της Παναγίας δώρισε ο Πέτρος ο Πρώτος στο τάγμα των Βενεδικτίνων που είχε έρθει στην Κύπρο από την Αντιόχεια. Είμαι πεπισμένη 99%, δεν το έχω γράψει, το δηλώνω εδώ πέρα και διεκδικώ την πατρότητα. Που δεν είναι μια άποψη που ξαφνικά την εμπνεύστηκα τώρα, είναι βάσανος, είναι μελέτη, είναι συσχετισμός γνώσεων για να καταλήξω σε αυτό το συμπέρασμα. Είναι η Nostra Donna Dragonaria, δεν είναι τίποτε άλλο παρά η περίφημη Παναγία του Τράχωνα. Ευσταθούντος του ισχυρισμού τούτου, η πρώτη εκκλησία της Παναγίας, επί των ερειπίων της οποίας δομήθηκε η Τραχωνίτισσα το 1916, χρονολογείται τουλάχιστον από τις αρχές ή τα μέσα του 14ου αιώνα, αφού ο Πέτρος ο Πρώτος βασίλευσε από το 1358 έως το 1369.
Ο οικισμός του Τράχωνα χρονολογείται από την περίοδο του ύστερου Μεσαίωνα, ενδεχομένως και πιο πριν. Η Νάσα Παταπίου εντοπίζει την πρώτη επίσημη αρχαιακή καταγραφή του χωριού Τράχωνας στην περίοδο της Βενετοκρατίας, στις αρχές της δεκαετίας του 1420. Η παλαιότερη πηγή που έχω στα χέρια μου, και δεν έχω συναντήσει και παλαιότερη, αναφορά στον Τράχωνα, γραπτή εννοώ, γιατί επαναλαμβάνω ότι προϋπήρξε ο Τράχωνας, όπως και τα περισσότερα χωριά μας. Δηλαδή ελάχιστα χωριά δημιουργούνται όταν έρχονται οι Οθωμανοί. Ελάχιστα χωριά. Ανήκει σε έναν φεουδάρχη που έχει καταγωγή από τη Συρία, είναι από την περίφημη οικογένεια Ατάρ, τον Φραγκίσκο Ατάρ, χρονολογείται γύρω στο 1520-21 και εκεί πέρα αναφέρεται η παλαιότερη γραπτή πηγή έως σήμερα του Τράχωνα. Αυτή είναι η παλαιότερη πηγή. Σύμφωνα με την Νάσα Παταπίου, η συνεισφορά της οικογένειας Ατάρ στην ιστορική καταγραφή του Τράχωνα συμπληρώνεται 2 δεκαετίες μετά, το 1542, όταν ένας αρχιτέκτονας μηχανικός, ο Λεωνίδας Ατάρ, έφτιαξε χάρτη της Κύπρου, στον οποίο αποτυπώνεται και χαρτογραφικά για πρώτη φορά το χωριό Τράχωνας. Το 1565 διενεργείται ίσως η τελευταία απογραφή πληθυσμού επί Βενετοκρατίας, η οποία περιλαμβάνει και τον Τράχωνα. Στις απογραφές εκείνες δεν καταγραφόταν όλος ο πληθυσμός των χωριών, αλλά μόνο οι άρενες ελεύθεροι καλλιεργητές, οι οποίοι και υποβάλλονταν σε φορολογία. Σε εκείνη την απογραφή λοιπόν ο Τράχωνας αριθμεί 69 φορολογούμενους άντρες. Πάντως κάποιες αναφορές για τον Τράχωνα τον τοποθετούν 3 αιώνες πριν από την ως άνω αρχαιακή καταγραφή, τουλάχιστον από το 1232 μετά Χριστόν. Ο συγγραφέας Άντρος Παυλίδης επικαλείται σχετικώς αναφορές του Άγγλου ιστορικού Sir George Hill, καθώς και των Κυπρίων χρονικογράφων Λεόντιου Μαχερά και Γεώργιου Βουστρώνιου. Και ακόμη ο Άντρος Παυλίδης στην ιστορία της νήσου Κύπρου παραθέτει ενδείξεις για ύπαρξη οικισμού στην περιοχή του σημερινού Τράχωνα από την αρχαιότητα. Οι πηγές αυτές στηρίζονται σε ανασκαφή η οποία έφερε στο φως μνημιακό τάφο, καθώς και μια κεφαλή ανθρώπινης μορφής που ανάγεται στην κυπροαρχαϊκή κυπροκλασική εποχή. Ωστόσο, επειδή το στοιχείο θεωρήθηκε από το τμήμα αρχαιοτήτων ως μεμονωμένο, δεν κατέστη δυνατό να εξαχθούν περαιτέρω επιστημονικά ιστορικά συμπεράσματα. Η τουρκανταρσία του 1963 και η κατάληψη της περιοχής των δυνητικών ανασκαφών από τους Τούρκους, καθώς και μετέπειτα η πλήρης κατάληψη του Τράχωνα κατά την τουρκική εισβολή, εμπόδισαν την όποια επιστημονική αρχαιολογική δραστηριότητα που θα έφερνε ενδεχομένως στο φως περισσότερα στοιχεία για την ιστορία της κοινότητας. Η βάρβαρη τουρκική εισβολή και η συνεχιζόμενη κατοχή του 37% του εδάφους της Κυπριακής Δημοκρατίας έκοψε το νήμα της ζωής των ανθρώπων και άλλαξε άρδιν την ιστορική, κοινωνική, οικονομική πορεία του τόπου και των ανθρώπων του. Κι ο τόπος παραμύθι και μόνη της η Παναγιά γιορτάζει που εγεννήθη. Οι Τραχωνίτες, παρόλο που ουσιαστικά το χωριό τους ήταν περίκλειστο ανάμεσα σε τουρκοκυπριακές κοινότητες ή ενδεχομένως κυρίως και για αυτόν τον λόγο, ήταν πάντοτε συνδεδεμένοι με την Παναγία τους και ευρύτερα με την Εκκλησία και την πίστη τους, αλλά και είχαν στην ψυχή και στο μυαλό τους την Ελλάδα και το έθνος. Πολύ νωρίτερα από το Παλαϊκό Παγκύπριο Ενωτικό Δημοψήφισμα του 1953, οι Τραχωνίτες μετήχαν και κοινωνούσαν τον πόθο της ζεύξης με τον εθνικό κορμό. Στις 25 Μαρτίου του 1921, ανήμερα της 100ης επετείου της Εθνικής Παλιγγενεσίας, οι Τραχωνίτες, συνελθόντες εν το Ιερό Ναό και δοξολογήσαντες τον Θεό επί τη συμπληρώση εκατονταετίας από της Μεγάλης ημών Επαναστάσεως, έχοντες υπόψη ότι οι πατρίς ημών μόνοι σχεδόν εξ όλων των ελληνικών χωρών παραμένει δούλοι, εψήφισαν. Και το ψήφισμα αυτόν, το οποίο διαβιβάζεται από τον Αρχιεπίσκοπο στην κυβέρνηση της Αποικιοκρατικής Βρετανίας και τη μητρική κυβέρνηση της Ελλάδος, φωνάζει με σθένος και παρρησία. Κηρύττωμεν ενώπιον Θεού και ανθρώπων ότι θέλησης ημών είναι μία, μόνη και αναλύωτος, να ενωθόμεν μετά της μητρός ημών Ελλάδος.
Σχεδόν μία δεκαετία αργότερα, το 1930, και πάλιν επί τη επετείο της Ελληνικής Επανάστασης, οι τραχονίτες συναθρίζονται και εκδίδουν νέο ψήφισμα, το οποίο μάλιστα αυτή τη φορά προσλαμβάνει και τον χαρακτήρα διαμαρτυρίας. Πέραν της διατράνωσης, της απέτησης για ένωση με το ανεξάρτητο ελληνικό κράτος, πέραν του πανηγυρικού χαρακτήρα του ψηφίσματος για την μέγιστη εθνική επέτειο, οι τραχονίτες διαμαρτύρονται διότι η ελληνική αυτήν ίσως, δικαιώματι του ισχυρού, κρατείται μακράν των μητρικών αγκαλών, και υψώνουν τη φωνή τους προς τον κόσμο, δηλαδή την διεθνή κοινότητα, ζητώντας δικαιοσύνη. Φεφ όμως, και τότε, όπως και νυν, όπως πάντοτε, η διαβόητος διεθνής κοινότητα κοφεύει. Ή καλύτερα, ακούει μόνο τη φωνή του συμφέροντος και όχι του δικαίου. Εξού και μισό αιώνα τώρα, μετά την ηταμή και βάρβαρη τουρκική εισβολή, ουδέν έπραξε προς το δίκαιο, και η κατοχή συνεχίζεται και εδραιώνεται. Οι μνήμες όμως παραμένουν νοπές και ζώσες, ο πόθος για επιστροφή άσβεστος. Όλων των τράχων τον επιθυμώ. Ιδίως το σπίτι μου, μπορώ να πω, που έζησα μέσα. Για μένα ο τράχονας είναι μου. Όταν πάω στον τράχονα αυτή τη στιγμή και καθίσω και στην εκκλησία που έχει ένα περίπτερο και νυχτώσει, δεν θέλω να φύγω. Ειλικρινά σας πω. Δεν θέλω να φύγω. Οι τραχονίτες προσπαθούν να πηγαίνουν κάθε χρόνο, ανάλογα βέβαια και με τις ορέξεις, τις επιθυμίες και τις διαθέσεις των κατοχικών δυνάμεων, να επισκέπτονται ομαδικά τον τράχονα για να λειτουργήσουν στην εκκλησία της Παναγίας, να ανανεώσουν την πίστη τους και να διατρανώσουν τον πόθο τους για επιστροφή. Γιατί όσο και αν τον έχουν βεβηλώσει και καταστρέψει, όσο και αν δεν έχουν αφήσει πέτρα πάνω σε πέτρα, οι τραχονίτες με την αστήρευτη πίστη και αγάπη τους για τον τόπο τους και για τη γη τους, που δεν έχει κρικέλια για να την πάρουν και να φύγουν, θα ξαναζωντανέψουν τον τράχονά τους και θα του ξαναδώσουν την παλιά έγλη και ακόμη περισσότερο, όταν έρθει εκείνη η Άγια Μέρα. Ο τράχονας σήμερα έχει γίνει αγνώριστος, έχει κυριολεκτικά ισοπεδωθεί και έχει επανοικοδομηθεί στα μέτρα του κατοχικού καθεστώτος. Αποτελεί σήμερα το διοικητικό κέντρο του ψευδοκράτους, στεγάζοντας το λεγόμενο Πρωθυπουργικό Γραφείο και πολλά ψευδοϊπουργεία και άλλα διοικητικά κτίρια του ψευδοκράτους. Όλη η γη του τράχονα είναι χτισμένη, χτίστηκε όλοι. Ο πυρήνας του χωρκού καταφύζεται και χτίζουν πολυόροφα κτίρια. Και το μόνο που έμεινε που θα θυμίζει κάποτε τον τράχονα είναι η εκκλησία. Και αυτό πρέπει να φυλάξουμε ως σκόνιο φθαμμού, γιατί αν χαθεί η εκκλησία σημαίνει χανόμαστε όλοι. Η εκκλησία τώρα, αν και δεν έχει μετατραπεί σε τζαμί όπως πολλοί κατεχόμενοι ναοί, μένει βουβή κατά κανόνα ως προς τον σκοπό για τον οποίο κτίζεται ένας ναός, δηλαδή για την τέλεση Θείας Λειτουργίας και άλλων θρησκευτικών μυστηρίων και εκδηλώσεων. Έχει απογυμνωθεί από τις Άγιες εικόνες και το εικονοστάσι και στους τοίχους έχουν τοποθετηθεί μεγάλοι καθρέφτες, διότι οι βέβηλοι παράνομοι χρήστες του ιερού οικοδομήματος το έχουν μετατρέψει σε χοροδιδασκαλείο. Όταν για να πάμε να λειτουργήσουμε, παίρνουμε μαζί μας δύο εικόνες, οι οποίες περνούν από το δόφραμα και μας ελέγχουν τις εικόνες που παίρνουμε όλα τα χρειώδη και στείλουμε το Αγία Τράπεζα, όλα και κάνουμε τη λειτουργία. Δεν υπάρχουν τίποτε άλλο μέσα. Οι εικόνες της εκκλησίας που είχε μέσα ήταν το 16ο αιώνα και το εικονοστάσιο το 18ο αιώνα. Ήταν κάτι αριστουργήματα. Εμείς, σαν τραχονίτες, έκαναμε πάρα πολλές προσπάθειες να μάθουμε τουλάχιστον που βρίσκεται το εικόνισμα της Παναγίας. Αλλά δυστυχώς δεν επιτύχαμε. Έχω γράψει επιστολή και στο τμήμα αρχαιοτήτων, στο αρχαίο αστυνομία, στην Ιντερπολ και δώσαμε στοιχεία. Αν βρεθεί στο εξωτερικό τίποτε, να μας ενημερώσουν. Μα όλο αυτό κι αν πικραίνει τους τραχονίτες, όπως άλλωστε και όλους τους πρόσφυγες, δεν τους πτωεί, δεν κάπτει το ηθικό και την αγωνιστικότητά τους, παρά μόνο αισθάνονται το βάρος της ευθύνης για μεταλαμπάδευση στις νέες γενιές του πόθου για επιστροφή, του δεσμού με τις ρίζες της ιστορίας, τις ρίζες του παρελθόντος, τις ρίζες με τον τράχονά τους. Οι τραχονίτες, ζώντας σε μια κοινότητα περίκλειστη ουσιαστικά από τουρκικά χωριά, είχαν βιώσει ούκο λίγα και κατά την περίοδο της Αγγλοκρατίας και δι κατά τον απελευθερωτικό αγώνα της ΕΟΚΑ, αλλά ακόμη περισσότερο κατά την Τουρκανταρσία και την περίοδο που προηγήθηκε, δηλαδή αμέσως μετά την ανεξαρτησία. Παρά τα αυτά, αν και εξοικειωμένοι με την έκρηθμη κατάσταση και τις όχι ομαλές συνθήκες, δεν περίμεναν το κακό που τους βρήκε το 1974. Η πραγματικότητα δεν το πιστεύαμε, γιατί γίνονταν κάποιες νήξεις περί εισβολής και διχοτόμησης. Αλλά εμείς οι τραχονίτες επεράσαμε τόσα πολλά
στον Τράχονα από το 1963 που δεν το εμπιστεύαμε. Δηλαδή η πραγματικότητα είναι ότι δεν εμπιστεύαμε ότι να φύγουμε από τον Τράχονα. Από την περίοδο πριν από την Τουρκανταρσία, η τουρκική τρομοκρατική οργάνωση TMT προσπαθεί με κάθε τρόπο να δημιουργήσει εντάσεις και προβλήματα και να διασαλεύσει τις όποιες καλές σχέσεις Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Με την εκδήλωση δε της Τουρκανταρσίας, τα πράγματα γίνονται ακόμη χειρότερα για τον Τράχονα, ο οποίος βρίσκεται ουσιαστικά επί της τότε πράσινης γραμμής. Και εμάς το σπίτι μας ήταν πράσινη γραμμή. Δηλαδή είμαστε πολύ κοντά στο δρόμο της Κερίνιας. Είμαστε στόχος εκεί. Φύγαμε και πήγαμε στο κέντρο του Τράχονα που κατοικούσαν οι αδελφοί μου και μέναμε όλοι μαζί. Δηλαδή σε ένα σπίτι 15 άτομα. Οι καιροί δύσκολοι, οι καταστάσεις τραχείς, ο κίνδυνος και ο θάνατος παραμονεύουν και η όποια περίοδος πραγματικής ειρηνικής συμβίωσης Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, αν υπήρξε, τερματίζεται άδοξα και βίαια με την εκδήλωση της Τουρκανταρσίας, με προεξάρχουσα την δράση της TMT, η οποία προετοίμαζε και υπέθαλπε την παρανομία, έσπερνε τη διχόνοια. Όπως σε ολόκληρο το νησί, έτσι και στον Τράχονα. Δράση ξεκάθαρα τρομοκρατική που συχνά πυκνά περιλάμβανε ακόμη και δολοφονίες. Η δολοφονία της Μαγαρίσας της Θεονίτσας, που ενώ έρχονταν από το σπίτι της ήταν πάνω στην πράσινη γραμμή, ερχόταν προς το κέντρο του Τράχονα, την σκότωσαν από τους, υπολογίζουμε είναι από τους μήλους του, όχι του Σεβέρη, τους μήλους τους τουρκοκυπριακούς. Καθημερινά είχε πυροβολισμούς. Καθημερινά εμείς ζούσαμε μέσα στη φωτιά, πραγματικότητα. Δηλαδή κινδύνευε σαν να πάσα στιγμή. Τα αποτελέσματα της Τουρκανταρσίας για τον Τράχονα τραγικά. Νεκροί, αγνοούμενη, οικονομική καταστροφή. Μια περίοδος μετά την οποία οι τραχονίτες χρειάστηκε να ανασκουμποθούν, να μαζέψουν τα κομμάτια τους και να ξαναρχίσουν τη ζωή τους από την αρχή. Και τα κατάφεραν. Σε διάστημα 10 χρόνων έκαναν και αυτοί το μικρό τους θαύμα. Με τη βοήθεια της Παναγίας τους, στην εκκλησία της οποίας εξακολούθησαν να σπέβδουν ανελιπώς κάθε Δευτέρα για να προσευχηθούν, να ανάψουν ένα κερί, να πάρουν τα τάματά τους, να παρακαλέσουν και να ζητήσουν τη βοήθειά της για ό,τι εμπόδια είχαν μπροστά τους να διαβούν, μα κυρίως για να την ευχαριστήσουν για όλη τη βοήθεια που τους πρόσφερε, οι τραχονίτες ξαναχάραξαν την πορεία τους και κοίταξαν πάλι μπροστά. Ο Τράχονας θα μπορούσε να γίνει και πάλι μια ευημερούσα, αναπτυσσόμενη και προοδεύουσα κοινότητα. Αν δεν έκοβε το φυσιολογικό νήμα της πορείας της η τουρκική εισβολή και η συνεχιζόμενη επί δεκαετίες πλέον κατοχή, θα ήταν σήμερα το καμάρι της Λευκωσίας, ίσως και μέρος της πρωτεύουσας, εάν αυτή αφινόταν να αναπτυχθεί και να επεκταθεί φυσιολογικά, όπως άλλωστε καταδείκνυαν οι τάσεις από την αρχή της ανεξαρτησίας του νησιού και της καθίδρυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Προάστιο της Λευκωσίας, στα βόρεια της πρωτεύουσας, μόλις 3 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης, ο Τράχονας κοίταται στην ίδια απόσταση με την περιοχή του Στροβόλου, όπου είναι κτισμένος ο νέος ιερός ναός της Παναγίας του Τράχονα. Στην απογραφή του 1960, ο πληθυσμός της κοινότητας ανερχόταν σε 3.580 κατοίκους, 2.316 Ελληνοκύπροι, 921 Τουρκοκύπροι και 343 άλλων εθνικοτήτων. Πληθυσμός ο οποίος αυξανόταν ραγδαία, αφού ως εμπορικό, επιχειρηματικό και βιομηχανικό κέντρο ο Τράχονας προσέλκυε κατοίκους άλλων χωριών και περιοχών οι οποίοι αναζητούσαν εργασία. Περίπου 1.000 άτομα θα έρχονταν από τις γύρω περιοχές. Βγάζονταν Τράχονα στα εργοστάσια. Είχαμε τα εργοστάσια, τα ξακουστά εργοστάσια, το εφαντουργείο, το οποίο διοικείται από Ιταλούς τότε και εργάζονταν περίπου 500 γυναίκες από τα γύρω χωριά. Ένα άλλο εργοστάσιο μεγάλο που είναι το εργοστάσιο το αλευρόμυλι του Σεβέρη, το οποίο να σκεφτείτε ότι έβαζαν από το σιτάρι από τον έκτον όροφο και έβγαζε αλεύρι και στον πρώτο όροφο έβγαιναν τα ψωμιά. Τόσο ήταν εξυγχρονισμένος ο μήλος εκεί του Σεβέρη. Είχαμε το γαλακτοκομεία, αντοπία, ήταν αρκετά εργοστάσια τα οποία εργάζουν το ολοκόντο στις γύρω περιοχές. Εργοστάσια ήταν το εργοστάσιο του ουράνιου, το οποίο παρήγε αναψυκτικά, το βίμπτον του ουράνιου,
είχε μεγάλο περβόλι, είχε ένα εργοστάσιο που έκανε πάγο και έκανε αναψυκτικά. Μετά ήταν το Απόλλων, το οποίο ήταν φαντουργείο το Απόλλων, και υπήρχε ακόμα πιο κάτω προς την Νεάπολη, το Παμπακιάν, το οποίο ήταν γύρω να έκανε γαζόζες. Ο Τράχωνας είχε σίνεμα. Στον Τράχονα υπήρχε ιδιωτικός, ιδιωτική, η οποία ήταν στον Τράχονα, την οποία έφτασα. Ήταν της οικογένειας του Κερίδη. Και μετά έγινε στη Λευκοσία. Γι' αυτό είχε το προνόμιο ο Τράχωνας να πιάσει ρεύμα από το 50. Η γονή μου, εμένα ο πατέρας μου ήταν αγωγιάτης. Δηλαδή είχε ένα αμάξι, είχε άλογα, τέτοια πράγματα και έκαναν μεταφορές στη Λευκοσία. Οι περισσότεροι ήταν και βοσκοί και καλλιεργητές της γης, αλλά και οι περισσότεροι τεχνίτες στην Λευκοσία. Οι κάτοικοι του Τράχωνα ουσιαστικά ασχολούνται μέχρι και το 1963 με την γεωργία, την κτηνοτροφία και οι άλλοι υπάλληλοι στο Λευκοσία σε διάφορα επαγγέλματα. Δυστυχώς το 1963 μας έχουν καταλάβει τα 3 νεύτα του Τράχωνα και αναγκάστηκε πολλοί κόσμοι να εγκαταλείψει τον Τράχωνα. Η οικονομική αλλά και πληθυσμιακή ανάπτυξη της κοινότητας ανακόπηκε βίαια με την τουρκανταρσία του 1963-64 και την χάραξη της πράσινης γραμμής από τους Βρετανούς, που άφησαν μεγάλο μέρος του Τράχωνα να ελέγχεται από τους Τούρκους. Η πράσινη γραμμή έκοβε τον Τράχωνα σχεδόν στη μέση. Έτσι, η συνεχής πληθυσμιακή ανάπτυξη του Τράχωνα, που καταγραφόταν κάθε δεκαετία από το 1881 που έγινε η πρώτη απογραφή από την τότε Βρετανική διοίκηση του νησιού, με λιγότερους από 200 κατοίκους τότε, που υπερδιπλασιάστηκαν ως το 1931 και υπερτριπλασιάστηκαν ως το 1946 για να ξεπεράσουν τις 3.500 στην πρώτη απογραφή επί ανεξάρτητης Κυπριακής Δημοκρατίας το 1960. Μειώθηκαν δραστικά στην επόμενη απογραφή του 1973 για να μείνουν 1.891, σχεδόν η μισή. Και το πιο βαρύ, τραγικό πλήγμα ήρθε το 1974. Αν δεν γινόταν η εισβολή και ο Τράχωνας δεν είχε περιέλθει υποκατοχή, θα ήταν σήμερα, ευρισκόμενος σε απόσταση μόλις 3 χιλιόμετρων από το κέντρο της πρωτεύουσας, μια από τις πιο ανεπτυγμένες περιοχές της Λευκοσίας. Ίσως, και αυτό είναι πιο πιθανό, θα είχε ενσωματωθεί στη Λευκοσία και θα αποτελούσε ισχυρό κομμάτι του πυρήνα της πόλης. Άλλωστε, οι άνθρωποι του Τράχωνα είχαν δείξει έντονα στοιχεία οικονομικής, βιομηχανικής, εμπορικής, επιχειρηματικής ανάπτυξης και δραστηριότητας. Όλη τούτη η ανάπτυξη προσέλκυε κόσμο από διάφορα άλλα χωριά, κυρίως της Κερίνιας. Άνθρωποι οι οποίοι αναζητούσαν στέγη και εργασία στη Λευκοσία ή κοντά στην πρωτεύουσα. Βρήκαν τον Τράχωνα ως ιδανικό προορισμό εγκατάστασης και απασχόλησης. Και αυτό, με τη σειρά του, οδηγούσε σε περαιτέρω ανάπτυξη και περαιτέρω δημιουργία, σε περαιτέρω εξυγχρονισμό και πρόοδο, οικονομική και όχι μόνο. Τον Τράχωνα μπορώ να πω ότι ζούσαμε με τα σωματεία, ζούσαμε με το ποδόσφαιρο, ζούσαμε με την αγωνία του υποδρόμου. Ο Τράχωνας ήταν κοινωνία ανοιχτή, δραστηριοποιημένη σε πολλούς τομείς, με αξιοζήλευτες εκδηλώσεις για τον εορτασμό των εθνικών επετείων της 25ης Μαρτίου, της 28ης Οκτωβρίου, με παρελάσεις στην Πρωτομαγιά, αλλά και με εκδηλώσεις και δραστηριότητες ποικίλες καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Ο Τράχωνας ήταν ένα πεδίο αέναης γιορτής. Θυμούμε και πολιτιστικές και αθλητικές. Είχαμε στην νεολαία είχαμε χοροδία και είχαμε συγκρότημα που είχε χοροδία και τραγουδούσε. Θυμούμε ο Κώστας ο Μελετίου έπαιζε κιθάρα. Είχαμε ένα άλλο, ο Ιαννάκης έπαιζε κλαρίνο. Είχαμε ένα άλλο, ο Κωσταρής, ο οποίος έπαιζε σαξόφωνο. Παίζαν και θέατρο. Και μιλούμε για μια εποχή που παίζασαν και γυναίκες. Κάτι πρωτοποριακό. Γιατί τον τότε καιρό, ξέρεις, η γυναίκα ξανίετουν έτσι πολλά. Είχαμε άλλο πράγμα που έκαναμε,
ήταν ο Ντίνος ο Θεοδόρου, ο οποίος έρχεται και μάθαινε μας και παίζαμε σκάκι. Ναι, που το σκάκι ήταν πολλά δύσκολο να το μάθεις να παίζεις. Παίζαμε ντάρτς. Ήταν το ποδοσφαιράκι, γίνονταν αγώνες στο ποδοσφαιράκι και να βγαίνεις άμυλα μεταξύ των φίλων του αθλήματος εκείνου. Υπήρχε ένα σαν πιπόγκ, που ασχολούνταν με το πιπόγκ. Παίζαμε ντάμαν, σκάκι και υπήρχε μια βγαίνεις άμυλα και συναγωνιζόμαστε. Μια ομάδα με άλλες, δηλαδή οι γειτονιές, δεν ήταν ομάδες. Η γειτονιά η τάδε να κερδίσουμε την τάδε γειτονιά στο σκάκι. Κάναμε πάρα πολλές εκδηλώσεις, ειδικά επαιδειακές. Εκείνες οι επαιδειακές εκδηλώσεις συμμετείχε και η πολιτεία, είτε λέγονταν πολιτική ή πολιτιακά είχα συμμετοχή στις εκδηλώσεις εκείνες. Κάναμε θεατρικές παραστάσεις. Στον Τράχονα, όπως και σε όλες σχεδόν τις κοινότητες, υπήρχαν τα λεγόμενα αριστερά και δεξιά σωματεία. Η νεολαία της αριστεράς και ο εθνικός θόη της δεξιάς. Οι άνθρωποι όμως, παρά τις διαφορετικές ιδεολογικές προσεγγίσεις, ήταν αγαπημένοι μεταξύ τους. Συνεργάζονταν, συμμετείχαν σε κοινές εκδηλώσεις, κυρίως σε μεγάλες θρησκευτικές, εθνικές ή κοινωνικές επετείους. Έπαιζε το θόη μαζί με το νεολαία ποδόσφαιρο. Και ήταν έτσι σαν γιορτή, επίνε ο κόσμος, παρακολούθα στο γήπεδο. Περνούσαμε ωραία, δεν είχαμε πρόβλημα μεταξύ μας, σαν αριστερή με δεξί, ας πούμε. Η προσπάθεια που έγινε για μια κοινωνία ήρεμη μέσα στον Τράχονα. Ξεκινούσε από το σχολείο και κατέληγε στα σωματεία. Και είχαμε εκδηλώσεις που έκαναμε από κοινού με την νεολαία. Αν ήταν η Πρωτομαγιά, μπορεί να παίζαμε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα μεταξύ μας στα σωματεία για να τιμήσουμε την ημέρα της Πρωτομαγιάς από κοινού, παρόλο ότι θεωρείται ότι κατά κύριο λόγο ανήκε στην νεολαία, στον άλλο σύλλογο, αλλά ήταν από κοινού εκδηλώσεις. Και ο κόσμος συμμετείχε και επεφημούσε για τους μεν και τους δε. Δεν είχαμε διάκριση. Δεν είχε. Οι Τραχονίτες, μπορώ να πω, ήταν είχαν αγνότητα πάνω σε αυτά τα θέματα. Ο Τράχονας, πέρα από την έντονη επιχειρηματική, οικονομική, κοινωνική και ευρύτερα προοδευτική δραστηριότητα, μπορεί να σεμνύνεται ότι υπήρξε και εκκολαπτήριο μεγάλων ποδοσφαιριστών, οι οποίοι υπό την σύγχρονη οπτική γωνία θα αποκαλούνταν μεγάλοι αστέρες του αθλήματος. Ήταν φυτόρια αυτές οι ομάδες, τώρα η νεολαία και ο εθνικός σόι Τράχονα, ήταν φυτόρια των ποδοσφαιρικών ομάδων της πρώτης κατηγορίας, του ΑΠΟΕΛ, της Ομόνοιας, του Ολυμπιακού, ακόμη του Πεζοπορικού, της ΕΠΑ, της Ανόρθωσης. Έφυγαν ποδοσφαιριστές καταξιωμένοι και έγραψαν και ιστορία σε αυτές τις ομάδες. Ο Κόκκος ο Αντωνίου αναφέραμε προηγουμένως, ο Νίκος ο Μπατίκης, ήταν ο Πάμπος ο Παρτασίδης. Ήταν ο Κολοκάσης, ήταν ο Τσιριπηλής, αγωνιστήκαν σε ΑΠΟΕΛ, Ομόνια, Ολυμπιακών, ο Πάμπος ο Παρτασίδης και στην Ανόρθωση και άλλοι, ο Φιλίππου, Μελετίου. Τραχονίτες σήμερα στην προσφυγιά είναι 2.236, από τους οποίους οι 1.950 μένουν στην επαρχία Λευκωσίας και οι υπόλοιποι στις άλλες επαρχίες της Κύπρου. Εγώ πιστεύω, σαν Κύπριος Έλληνας, ότι θα βοηθήσει ο Θεός και θα βγουν οι προφητείες των Αγίων, όπως μίλησε και ο Παΐσιος και ο Πορφύριος, ότι θα ελευθερωθεί η Κύπρος. Μόλις απελευθερωθεί ο Τράχονας, θα πάμε όλοι σύσσωμοι, και όχι μόνο οι Τραχονίτες, αλλά πιστεύω ότι επειδή τη σέβονται όλη η Λευκωσία και όλα τα γύρω χωριά, θα πάμε και θα κάνουμε το μεγάλο πανηγύρι στον ίδιο του Τράχονα, στην παλαιά εκκλησία του Τράχονα, την ιστορική αυτή εκκλησία. Ο Τράχονας κοίται εγγύς.
μόλις μερικά χιλιόμετρα, αλλά και μακράν μισόν αιώνα τώρα. Και οι τραχονίτες μάχονται εις έτη, προσδοκούν και προσμένουν τον όστιμον ήμαρ της επιστροφής και προσεύχονται στη μεγαλόχαρη Θεομήτωρα, την Παναγιά τους την Τραχονίτισσα, να συντμήσει τον χρόνο του πόνου και της καρτερίας ως τη λευτεριά. Στην η ζωή μας με δρόμα κόπον και ψυχήν ευκαινεν το ψωμί μας κι ώσπου η πάλι για ζωή έχει όλους τους πλασμένους, έχει ο τόπος θεμονιάν κι ανθρώπους μονιασμένους κι ώσπου η πάλι για ζωή έχει όλους τους πλασμένους, έχει ο τόπος θεμονιάν κι ανθρώπους μονιασμένους. Σωστή φοβέρα και θάνατο θερήσασιν μια σκοτεινή ημέρα, γιατί ο Θεός τους ο παράς κάμνει το σχέδιο τους και η ειρήνη εφέλα στο κέρτος το δικό τους, γιατί ο Θεός τους ο παράς κάμνει το σχέδιο τους και η ειρήνη εφέλα στο κέρτος το δικό τους. Μακάρι ειρηνοποιεί στους